Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε ένα πολύ χαλαρό βίντεο, χωρίς να κουραστούμε πάρα πολύ και επειδή πρέπει να γίνουν κάποιες δουλειές, θα τις συνδυάσω μαζί με τα δώρα των Χριστουγέννων. Σήμερα θα φτιάξουμε δώρα Χριστουγέννων για όλους και να ξέρετε ότι εγώ το ίδιο ακριβώς είχα κάνει και πέρυσι. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό που θα κάνουμε είναι ότι κάποια φυτά τα οποία έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ και πλέον δεν με ικανοποιεί τόσο η όψη τους, θα τα κόψουμε και θα κάνουμε πολλαπλασιασμούς, θα φτιάξουμε δηλαδή γλάστρες οι οποίες θα μείνουν στο σπίτι μέχρι σιγά σιγά να βγάλουν ρίζα τα φυτά και όταν έρθει η ώρα θα πάνε θα γίνουν δώρα σε φίλους και συγγενείς. Εγώ αυτό το είχα κάνει και πέρυσι, όπως είπα και πριν. Είχα κόψει συγκεκριμένα τον πόθο των αουρέουμ, τον κανονικό τον πόθο και πρέπει να είχε βγάλει 18 γλαστράκια με 3 φύλλα το κάθε γλαστράκι και μάλιστα ένα γλαστράκι εμένα μου είχε μείνει και το έχω κρατήσει. Αυτό δηλαδή είναι από πέρυσι. Θα σας βάλω και φωτογραφίες να δείτε διάφορα δώρα, αυτά τα δώρα που είχα κάνει σε κάποιους συγγενείς. Τα περισσότερα πήγανε πάρα πολύ καλά. Αν εξαιρέσεις τις θείες μου που το κουνέλι έφαγε το φυτό, όλα τα υπόλοιπα έχουν πάει πάρα πολύ καλά. Οπότε νομίζω πως θα είναι επίσης ένα καλό δώρο και για φέτος. Οπότε έχω πάρει γλαστράκια, έχω χώμα. Και συγκεκριμένα θέλω να κόψουμε για αρχή το Μπραζίλ, γιατί έχει αυτό εδώ πέρα το τεράστιο για την κλιματσίδα και δεν μου αρέσει ιδιαίτερα έτσι πως κρέμεται. Οπότε, έχω το ψαλίδι μου, λίγο ενόπνευμα. Λοιπόν, για να δούμε λίγο πώς είναι. Αυτά τα δύο εδώ πέρα τα μικρά δεν θέλω να τα κόψω. Θέλω να κόψω μόνο αυτό το μεγάλο. Όπου λέω να το κόψω από αρκετά ψηλά. Και μάλλον αυτό θα κάνω. Μπορούσα να το κόψω και από τέρμα μέσα, γιατί δεν έχει έτσι κι αλλιώς φύλλο. Να. Έτσι ξελαφρώνουμε και λίγο το φυτό. Λοιπόν. Και τώρα. Όπως έχουμε εδώ λοιπόν το φυτό, βλέπουμε τα γόνατα. Γόνατα είναι τα σημεία από τα οποία εκφύεται κάποιο φύλλο. Στην αντίθετη πλευρά από το σημείο που βγαίνει το φύλλο θα υπάρχει ένα ριζάκι. Τώρα, εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχει διάφορα μικρά ριζάκια τα οποία έχουν εξεραθεί, διότι δεν έχουν βρει ούτε την κατάλληλη υγρασία, ούτε έχουν βρει χώμα για να μπουν μέσα κτλ. Λοιπόν, όμως υπάρχουν εδώ πέρα μικρά ριζάκια τα οποία είναι έτοιμα να σκάσουν άμα βρουν τις κατάλληλες συνθήκες. Επίσης, το άλλο θέμα που πρέπει να προσέξουμε είναι ο προσανατολισμός για το πώς θα τα βάλουμε μέσα στο γλαστράκι, διότι αυτό είναι το πάνω, άσχετα που κρεμόταν έτσι το φυτό. Αυτό εδώ είναι το πάνω, οπότε κάπως έτσι θα πρέπει να μπουν μέσα στο γλαστράκι. Προς το παρόν,
θα κόψουμε ανάμεσα στα γόνατα. Για να δούμε και πόσα φύλλα βγαίνουν. Κατά προτίμηση, να κόβετε, κατά προτίμηση βασικά θα χρησιμοποιήσουμε γόνατα τα οποία έχουν φύλλο, ενώ σε κάποια γόνατα θα δείτε ότι τα φύλλα θα έχουν πέσει, για τον οποιοδήποτε λόγο. Αυτά δεν είναι τόσο εύκολα μερικές φορές να τα πολλαπλασιάσουμε, συνήθως θέλουν λίγο πιο ειδικές συνθήκες για να μεγαλώσουν. Εγώ δεν τα χρησιμοποιώ και ιδιαίτερα. Εδώ, ας πούμε, που είναι λίγο πιο καινούργιο το φύλλο, βλέπετε, και εδώ, βλέπετε ριζάκια, τα οποία έτσι είναι λίγο πιο αναπτυγμένα, είναι λίγο σε καλύτερη κατάσταση και εδώ επάνω ψηλά. Αυτά τα ριζάκια είναι καλύτερα, αυτά θα πιάσουν πολύ πιο γρήγορα. Τα πιο πάνω έχουν ξεραθεί διότι πέρασε ο καιρός και δεν βρήκανε την υγρασία που θέλανε. Και τώρα, επειδή αυτό έχει αρκετά ριζάκια και θα παρατηρήσουμε εδώ πέρα ότι υπάρχει μπόλικη ανάπτυξη, θα μείνει έτσι. Λοιπόν, την κορυφή τη θέλω εδώ, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Αυτό μπορεί και να πιάσει, γιατί μπορεί να μην έχει φύλλο, αλλά οι ρίζες είναι αναπτυγμένες και δεν έχουν ξεραθεί. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2. 9. 9, 10. 10 και 1 με 2 φύλλα. Μια χαρά. Λοιπόν, ξέρετε ότι εγώ χρησιμοποιώ πον γενικά, αλλά όταν θέλω να κάνω τα δωράκια μου, τα βάζω σε χώμα, γιατί και χρειαζόμαστε τρύπες κάτω τα γλαστράκια, γιατί οι άνθρωποι στους οποίους θα το δώσω δεν ασχολούνται τόσο πολύ με τα φυτά, οπότε δεν μπορούν να διαχειριστούν το πον. Και βάζω κανονικό χώμα, το οποίο έχω αναμίξει χώμα με περλίτη και λίγο λέκα. Τώρα εδώ πέρα έχει ένα ριζάκι. Λοιπόν, επίσης είχα αρκετές γλάστρες στο σπίτι από όλα τα φυτά μου, αλλά πήγα στο φυτόριο και πήρα, τι πήρα, 12. Ναι, νομίζω 12 πρέπει να είναι αυτές, γιατί ήθελα να είναι λίγο πιο μικρές από αυτές που είχα και ήθελα να είναι έτσι και κάπως ίδιες όλες, οπότε βάζω χώμα, ελπίζω να μας φτάσει το χώμα, αλλιώς για να δούμε. Λοιπόν, όπως είπαμε, το φύλλο πάει έτσι διότι ήταν κρεμασμένο έτσι η κλιματσίδα. Οπότε το φύλλο αναγκαστικά έχει την τάση να πηγαίνει προς τα πάνω και γι' αυτό έχει γυρίσει. Αλλά πρέπει να προσέξουμε το πώς θα μπουνε. Έτσι είναι το κάτω κανονικά και το καταλαβαίνουμε διότι
το φύλλο βγαίνει προς τα πάνω. Κάπως έτσι θα το βρείτε. Ή θα το βάλετε όρθιο ή κατά προτίμηση μπορείτε να το βάλετε έτσι και πλαγιαστό, μιας και έχουν και αυτή την τάση τα φύλλα, έτσι ώστε να ακουμπάει καλύτερα το ριζάκι που είναι έτοιμο να σκάσει. Να πω την αλήθεια, βοηθάει που τα φύλλα είναι κάπως έτσι. Εντάξει, δεν κάναμε κάτι τρελό, προς το παρόν βάζουμε λίγο χώμα. Απλά να φροντίσετε το ριζάκι να είναι κάτω από την επιφάνεια του χώματος, δηλαδή να το έχουμε καλύψει. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να μην μου φτάσει το χώμα. Και δεν το σκέφτηκα καθόλου εχθές που πήγαμε στο φυτόριο. Σε περίπτωση που γίνει όντως κάτι τέτοιο, δεν χρειάζεται να αγχωθείτε, δεν έγινε κάτι. Θα τα βάλουμε σε νερό. Και θα το συνεχίσουμε αυτό. Α, έχουμε κι άλλο χώμα. Δεν το θυμόμουν. Έχουμε χώμα, ρε. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, αλλά σε περίπτωση που το χώμα σας τελειώσει ξαφνικά και δεν έχετε άλλο χώμα, λοιπόν, θα τα βάλετε σε νερό, γιατί έτσι κι αλλιώς το φιλόδεντρο στην προκείμενη περίπτωση πιάνει στο νερό, και θα τα μεταφέρετε σε χώμα αργότερα, όταν αρχίσουν και βγάζουν τις ρίζες, όπως έχουμε δει στο νερό. Τι έκανα, τα μπέρδεψα. Τα μπέρδεψα, Δεν πειράζει. Λοιπόν τώρα, αυτό εδώ πέρα το γονατάκι δεν έχει φύλλο, πρέπει να έχει πέσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Αλλά βλέπω, τώρα δεν ξέρω αν εσείς το βλέπετε, αλλά βλέπω ότι έχει εδώ πέρα μία ριζούλα που είναι έτοιμη να σκάσει. Οπότε στις κατάλληλες συνθήκες θα σκάσει. Γι' αυτό λοιπόν θα το βάλω κανονικά μέσα. Όλο αυτό το κομμάτι.
Δεν έχω χώρο. Δεν φέρω από κάτω να τα βλέπω. Εφόσον έχουμε χώμα, λοιπόν, κάτσε να βάλω και λίγο παραπάνω, γιατί δεν έβαζα και πάρα πολύ για να μου φτάσει. Λοιπόν. Να σας βάλω και εδώ πέρα φωτογραφίες να δείτε τα περσινά φυτά. Κάποια που έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ. Τώρα είναι αρχές Νοέμβρη, κάπου και πέρυσι, κάπου εκεί τον είχα κόψει τον πόθο. Και τους έδωσα σιγά σιγά όταν βρισκόμουν με αυτούς που ήθελα. Οπότε μου πήρε από τα Χριστούγεννα μέχρι, αν δεν κάνω λάθος, μέσα Ιανουαρίου να τους δώσω όλους, όσους ήθελα. Όχι. Πόσο έχω μείνει εγώ τώρα με 2-2-2? 3. Κάτι δεν πήγε πολύ σωστά. Λοιπόν, όχι, αυτό είναι 1. Ναι, οκ. Λοιπόν, οπότε... Τυχερός όποιος πάρει την κορυφή. Θέλω ίσα οι ρίζες να είναι λίγο προς τα κάτω, για να καταλάβουν ότι πρέπει να πάνε προς τα κάτω, χωρίς να καλύψω όμως την καινούργια ανάπτυξη.
2, 4, 6, 8 και ένα 9. Ωραία. Και αυτό θα το βάλω με τα ριζάκια προς τα κάτω και βασικά πρώτα θα το γεμίσω. Και τώρα απλά θα το σιγά σιγά θα βάλω τις ριζούλες προς τα μέσα. Και θα είναι κάπως έτσι. Το βλέπουμε. Ωραία. Λοιπόν. Αυτό δεν είναι δίσκος. Αυτό είναι το καπάκι από το κουτί με το χώμα. Παρ' όλα αυτά, έτσι όπως είναι φτιαγμένο, βολεύει πάρα πολύ για αυτή τη συγκεκριμένη δουλειά, αρκεί να γυρίσουμε τα φυτά έτσι ώστε να είναι κάπως ελεύθερα τα φύλλα. Αυτό ας πούμε εδώ δεν είναι πολύ ελεύθερο. Ωραία. Εγώ εχθές στο φυτόριο σκέφτηκα να πάρω και ένα, ξέρετε, αυτό το πλαστικό που είναι σε ρολό, αλλά το ξετυλίγεις και πιάνεται με κουμπιά στις γωνίες και γίνεται σαν έτσι πλατή καλάθι, ας πούμε, και κάνετε διάφορα propagation για να μην λερώνετε το σπίτι κτλ. Αυτό θα ήταν μια πάρα πολύ καλή λύση, να μπουν μέσα όλες οι γλαστρούλες αυτές και να ποτίζουμε από κάτω. Δηλαδή να βάζουμε νερό στο χαλάκι αυτό, στο μάτα αυτό, στο καλάθι, όπως θέλετε πείτε, δεν ξέρω. Και σιγά σιγά το χώμα να τραβάει το νερό από τις τρύπες των γλαστρών. Δυστυχώς δεν υπήρχε κάτι τέτοιο, οπότε θα μείνουν επάνω στο καπάκι. Κυριολεκτικά θα μείνουν επάνω στο καπάκι και πέρυσι είχαν μείνει επάνω στο καπάκι, γιατί έτσι όπως είναι το καπάκι κρατάει, διοχετεύει πολύ καλά το νερό. Λοιπόν, πάνε λοιπόν τα φιλόδεντρα. Λοιπόν, και εφόσον τελειώσαμε με το Μπραζίλ και μας έβγαλε 9 γλαστράκια, θέλω να κόψουμε το lime. Γιατί επίσης δεν μου αρέσει αυτό εδώ πέρα το vine. Δεν θα το κουνήσω από τη θέση του, δεν χρειάζεται. Να καθαρίσω λίγο το ψαλίδι. Αν και μεταξύ μας δεν έχουν κάτι τα φυτά. Λοιπόν, τώρα
Ωραία. Και ξεκινάμε και κόβουμε. Δείτε τι ωραίο χρώμα που έχει, δεν είναι ακόμα μωρό το φύλλο και δεν έχει αναπτυχθεί πλήρως αυτό το ροζ. Υπέροχο. Λοιπόν, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Φυσικά μπορείτε να βάλετε και παραπάνω μέσα στις γλάστρες, δεν το συζητώ. Και 5 και 10 άμα θέλετε, δεν έχει σημασία, 2, 4, 6, 7. Θα φτάσει το χώμα, μπορεί και να φτάσει. Λοιπόν, πού το πήγα το... Αχ, το βάλα μέσα. Ja. Μεταξύ μας και το πάνω κάτω να μην πετύχετε, τα φυτά θα βρούνε το δρόμο τους. Για κάτι τέτοια δεν χρειάζεται να ανησυχείτε ιδιαίτερα. Και ειδικά όσον αφορά φυλλόδεντρα και πόθους,
Είναι πολύ εύκολα φυτά. Γενικά δεν το πατάω το χώμα σε αυτή τη φάση, γιατί αργότερα θα τα ποτίσουμε από πάνω για πρώτη φορά, οπότε το χώμα θα κάτσει έτσι κι αλλιώς και τότε είναι που το χώμα θα πάει στην θέση του. Τώρα, άμα δείτε ότι το χώμα κάτσει υπερβολικά πολύ και ότι χρειάζεται κι άλλο, απλά προσθέτετε από πάνω χώμα. Και πάλι όμως όχι ότι θα έχει ιδιαίτερη σημασία σε αυτά. Λοιπόν, και κάπως τώρα να βάλουμε την κορυφή. Οπότε πάει και αυτό. Άρα έχουμε 2, 4, 6, 7. 7 και 9, 16. Καλά είναι. Ή να κόψουμε για κάτι άλλο. Λοιπόν, με το propagation τελειώσαμε, αλλά
θυμήθηκα ότι θέλω να κάνουμε ακόμα 2 πραγματάκια, οπότε θα τα κάνουμε τώρα. Αυτό εδώ πέρα, αν θυμάστε, σε κάποιες πράσινες δουλειές είχαμε μεταφέρει τον πόθο των νέων σε ένα πολύ ωραίο έτσι, πλατή βάζο, θα σας βάλω φωτογραφία. Και αν θυμάστε, ήταν ένα κομμάτι το οποίο είχε αρχίσει να έχει ένα ψιλοσαπισματάκι, οπότε αυτό το κομμάτι το βάλαμε εδώ. Αυτό το ψιλοσαπισματάκι τελικά δεν ήταν απολύτως τίποτα, γιατί το φυτό είχε γίνει τούμπανο. Αυτό επίσης το φυτό θέλω να το δώσω, αλλά δεν θέλω να το δώσω έτσι. Οπότε θέλω να το μεταφέρω σε χώμα κανονικά και θέλω να αδειάσω το πον μέσα στη λεκάνη. Ο λόγος που αδειάζω το πον μέσα στη λεκάνη είναι γιατί το πον μπορώ να το ξαναχρησιμοποιήσω εφόσον το βράσω. Κυριολεκτικά θα το αφήσω στη λεκάνη με βραστό νερό έτσι ώστε να απολυμανθεί, για μην τυχόν έχει κάτι. Και στη συνέχεια θα το αφήσω να στεγνώσει και θα το ξαναχρησιμοποιήσω κανονικά. Έχει αυτό το καλό το πον. Οπότε θέλω να βγάλω ωραίο, αυτό θα μπορέσω να σας δείξω και τις ρίζες. Κυριολεκτικά δεν μπορείτε να το δείτε εσείς και δεν νομίζω ότι θα το πιάσει και η κάμερα για να σας το δείξω, αλλά κυριολεκτικά πολύ μικρά ριζίδια, σαν τρίχες είναι, έχουν αγκιστρωθεί επάνω από το πον. Γι' αυτό το λόγο και όλες, αν το δείτε, είναι κολλημένο το πον επάνω. Το πον δεν είναι κολλημένο λόγω του νερού, γιατί έχει νερό αυτό ακόμα. Είναι κολλημένο επειδή αυτά τα ριζίδια έχουν πιαστεί επάνω από το πον. Υπέροχο. Λοιπόν, πολύ ελαφριά, ίσα λίγο να βγάλω τα πολλά, κατά προτίμηση χωρίς να τραυματίσω τη ρίζα. Που δεν με αφήνει καν η ρίζα να το πάρω αυτό, ας πούμε, το κομμάτι τώρα. Γενικά δεν χρειάζεται να φοβάστε το πον μέσα στο χώμα, γιατί έτσι κι αλλιώς είναι πετραδάκια, δεν παθαίνει κάτι, δεν σαπίζει. Λοιπόν, έσπασε μια ριζούλα. Λοιπόν, άμα βρείτε σάπιες ρίζες, τις βγάζετε. Το παράκανα. Εδώ θα βάλουμε πιο λίγο χώμα για να μπορέσουμε να βάλουμε μέσα το φυτό. Είναι και 2 κιόλας. Θα βάλουμε προς μία κατεύθυνση έτσι ώστε να μεγαλώσουν έτσι ως καταράκτης. Αυτό μετά πάει για πλύσιμο.
Λίγο ακόμα. Και όταν ποτίσουμε το νερό θα κάτσει. Και τότε θα καταλάβουμε αν χρειάζεται να βάλουμε κι άλλο χώμα ή όχι. Τώρα οι ρίζες θα σοκαριστούν λίγο που από το πόν έτσι θα πάνε στο χώμα. Αλλά μιλάμε για επιπρέμνουμε, οπότε δεν έχει και πάρα πολύ σημασία. Δεν θα πάθει τίποτα. Οπότε πάει και αυτό. Λοιπόν, και τώρα θα κάνουμε κάτι άλλο, το οποίο δεν ήταν καθόλου σχεδιασμένο, διότι έγινε χθες το βράδυ. Είχαμε ένα ατύχημα προσπαθώντας να σκοτώσουμε ένα κουνούπι. Και δυστυχώς η τετραδεσκάντια, η brightness εδώ πέρα, έπεσε από το ράφι, τσακίστηκε κυριολεκτικά, όπου δεν είχα καθόλου ενέργεια εκείνη την ώρα και απλά την άφησα στο πάτωμα. Αλλά μιας και είμαστε τώρα εδώ, να κάνουμε λίγο αυτό. Τι θέλω να κάνουμε? Θα τη βγάλουμε από εδώ, θα την καθαρίσουμε λίγο και θα τη βάλουμε πάλι σε χώμα, δεν θα τη βάλουμε σε πόν. Να περάσει τον χειμώνα σε χώμα. Έχουμε κάποια σαπίσματα εδώ πέρα εντωμεταξύ, γι' αυτό θέλω λοιπόν να την καθαρίσω. Σκουπίδια. Λοιπόν, τώρα ό,τι γίνει, δεν ξέρω τι ακριβώς θα γίνει, να πω την αλήθεια. Αυτό είναι σάπιο. Αυτό είναι σάπιο. Οκ, οι ρίζες μου φαίνονται μια χαρά. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει εδώ πέρα. Οκ, έχει σαπίσει σε κάποια σημεία, δεν ξέρω γιατί. Αλλά βλέπω ότι πετάει από τα ίδια σημεία, το οποίο είναι αρκετά θετικό. Κάτι έσπασα, ένα φύλλο. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι και πάρα πολύ όμορφη έτσι πως είναι. Και δεν μου αρέσει και εμένα κιόλας.
Αλλά προσπαθώ να βρω τι είναι σάπιο και τι όχι. Αυτό είναι σάπιο. Πλάκα, είναι λίγο δύσκολο να καταλάβεις έτσι πως είναι τραντασκάντια, τι πάει στραβά. Και αυτά εδώ φαίνονται καλά. Λοιπόν, θα μπορούσαμε να τη βάλουμε και στην ίδια γλάστρα εδώ που τα λέμε. Ή να τη βάλω στη μεγαλύτερη. Όχι, τη βάλω στη μεγαλύτερη. Όχι. Άμα θέλετε την ειλικρινή μου γνώμη, δεν μου πολύ αρέσει έτσι όπως έχει γίνει αυτό το φυτό. Δεν φταίει το φυτό, αλλά δεν φταίει και εγώ. Είναι ο τρόπος με τον οποίο μεγαλώνει. Ναι, δεν μου πολύ αρέσει έτσι όπως έχει γίνει. Και αυτό καθάρισε πάρα πολύ. Αυτό έχει σπάσει. Τότε τι το συζητάμε. Αυτό επίσης έχει σπάσει. Αυτό βέβαια μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί. Μπορούμε να κόψουμε αυτά εδώ και να το ξαναβάλουμε μέσα, όχι εκεί. Αυτό επίσης μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί. Γενικά αυτό το κάνουν οι τραντασκάντιες, ότι μπορούν να ξαναχρησιμοποιηθούν αυτά τα κομμάτια.
Τώρα πώς θα βάλω εγώ χώμα εκεί πέρα μέσα δεν ξέρω. Ναι, δεν τρελαίνομαι, αλλά τέλος πάντων. Τώρα αναγκαστικά με το χέρι και λίγο από εδώ. Και θα σταματήσουμε εδώ. Μου αρέσει? Όχι. Δεν μου αρέσει.
Καθόλου βασικά. Δεν μου αρέσει. Αλλά θα δούμε πώς θα πάει. Υπάρχει πιθανότητα να μην πάει καθόλου καλά και να μην γίνει απολύτως τίποτα. Οπότε, ναι, θα το δούμε. Όλα αυτά δεν μπορώ να τα κάνω κάτι αυτή τη στιγμή, οπότε θα πάνε για πέταμα. Και θα δούμε τι θα γίνει με αυτό. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Κάναμε πάρα πολύ δουλίτσα και νομίζω ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλή φάση. Έχουμε 2, 4, 6, 10, 12, 14, 16. Έχουμε 17 δωράκια για τα Χριστούγεννα και την Τραντισκάντια που είχαμε το ατύχημα εχθές, που ας ελπίσουμε θα πάει καλά. Οπότε λοιπόν υπάρχει ένας τρόπος έτσι να μοιραστούμε την αγάπη μας για τα φυτά με τους γύρω μας και αυτός είναι ένας από αυτούς. Οπότε αυτά από εμένα για σήμερα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!